Μας τα πανάλι. Τα φετινά Χριστούγεννα θα θυμάμαι. Τα Χριστούγεννα μας τα πανάλι. Εδώ στην τράπεζα δεν έχει πολύ κόσμο. Καλά, λέει. Εσύ κάτσε απλά Κάποιοι τώρα από καμία συναπασχολημένη. Προσέξτε πίσω από όλους, έχω πάρει. Ωραία, βλέπεις ότι βλέπω. Ωραία, κλέβουν. Πάμε να τους τα πούμε. Δεν είσαι καλά, τους κλέβεις, θα πάμε να τα πούμε. Γιατί ρε, άνθρωποι δεν είναι κι αυτοί. Ναι, και αυτοί άνθρωποι είναι, αλλά για άλλοι που έχουν το χρηματοκιβώτιο άνθρωποι είναι. Χρονιάρες μέρες φαντάζεσαι να ορίσει το χρηματοκιβώτιο όσο άλλο. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Εμείς θα τους τα πούμε να πάμε. Όχι να τους βοηθήσουμε. Να τους τα ψάλουμε καλύτερα πρέπει. Το κάτω-κάτω και στους φυλακισμένους κάνουν επισκέψεις αυτές τις μέρες. Ο Θεός τους αγαπά όλους. Ας μπουν πρώτα φυλακή και μετά πάμε να τους τα πούμε. Και πώς θα γίνει αυτό ρε, άμα δεν τους πιάσουν. Αυτό λέω, να φροντίσουμε να τους πιάσουμε. Δηλαδή να τους καρφώσουμε. Όχι, ρε παιδί μου, για να μπορέσουμε να τους τα πούμε πιο εύκολα το κάνουμε. Πηγαίνουμε με τσιγάρο. Το θέμα είναι να τους τα πούμε για να μας δώσουν. Άμα είναι να τους τα πούμε για να δίνουμε, άστο φίλε, είναι ασύμφωνο. Το χρέος μας πάντως είναι να ενημερώσουμε την αστυνομία. Να, ένας στη φύλακα. Κύριε, έχουμε κάτι. Μας τα πανάλι. Μα κύριε, Μας τα πανάλι. μας. Ρε, τι κακό είναι αυτό με το μαστά πανάλι φέτος. Μέχρι το καθήκον μας στην αστυνομία δεν μπορέσαμε να κάνουμε. Τελευταία μας χρονιά και πήγε στράφη. Είπαμε κι εμείς να μαζέψουμε λεφτά για ποδήλατα. Και τι ζητιάνους μας περάσανε και τι αλήτες μας είπανε. Μέχρι το καθήκον μας στην αστυνομία δεν μπορέσαμε να κάνουμε. Και όλα αυτά γιατί. Γιατί είμαστε παιδιά και λέμε τα κάλατα. Και τα κάλαντα είναι φορολόγητα. Δεν επιβάλλονται, δεν φορολογούνται. Το λέγεις εσύ. Ανήκουμε στην κατηγορία των φτιάνων. Κανείς δεν μας καταλαβαίνει. Κι όμως υπάρχουν άνθρωποι που σας καταλαβαίνουν. Ποια είστε. Θα σας πω ποια είμαι, αλλά κι εσείς θα μου δώσετε το λόγο σας ότι θα μου πείτε τα κάλατα. Ή μάλλον θα τα πούμε όλοι μαζί. Σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Ωραία λοιπόν. Ακούστε. Είμαι η σύζυγος ενός κυρίου, με τον οποίο ποτέ δεν μάλωσα, γιατί τον αγαπώ σαν πατέρα των παιδιών. Και αγαπώ ακόμη και τη μητέρα του, όπως και εκείνος αγαπά τη δική μου. Είμαι εκείνη που ακόμα και όταν περάσω το αυτό, θα αγαπώ τα παιδιά, γιατί θα θυμάμαι ότι κάποτε ήμουν και εγώ παιδί και έλεγα τα κάλατα. Είμαι μια μητέρα. Θυσιάζω όλους μου τους σκόπους κάθε μέρα και πιο πολύ αυτές τις γιορτινές ημέρες για να κάνω ευτυχισμένα τα παιδιά μου. Είμαι μια δασκάλα που καταλαβαίνω όλα τα παιδιά όσο κανένας άλλος, γιατί τα έχω καθημερινά στο πλευρό μου και τα αγαπώ. Τα αγαπώ γιατί καταλαβαίνω κάθε τους πνοή πριν ακόμα κλωθογυρίσω στο στόμα τους και γίνει κουβέντα, επιθυμία, απορία. Άκουσα λοιπόν ότι θέλετε ποδήλατο. Έχω τόσο μεγάλη ανάγκη να ακούσω τα κάλαντα. Ορίστε, θα σας βοηθήσω εγώ να συμπληρώσετε τα χρήματα. Και τώρα ελάτε, τα κάλαντα. Αυτό το σπίτι που θα με
τραγούδια και έχουν γραφτεί πολλά διηγήματα και ποίηματα. Η αξία όμως των Χριστουγέννων είναι να μοιράζουμε την αγάπη και τη χαρά απλόχερα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι τα Χριστούγεννα δεν αποτελούν παρά μία αφορμή να υιοθετούμε τις αξίες της αλληλεγγύης και της αλληλοβοήθειας. Αξίες που πρέπει να μας καθοδηγούν για όλα τα χρόνια. Σε όλο τον πλανήτη όπου ζουν οι χριστιανοί, περιμένουν κάθε χρόνο τη γέννηση του Χριστού με την ίδια λαχτάρα και τον ίδιο πόθο και ελπίζουν το βρέφος που θα γεννηθεί να φέρει στον κόσμο υγεία, ευτυχία, ειρήνη. Μαρία. Τρίγωνα καλαντά σκορπίσαν παντού, κάθε σπίτι μια φωλιά του μικρού Χριστού. Τρίγωνα καλαντά με τη γειτονιά, ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Άστρο φωτεινό, ταμπί γιορτινό, μήνυμα θα φέρει απ' τον ουρανό. Άστρο φωτεινό, ταμπί γιορτινό, μήνυμα θα φέρει απ' τον ουρανό. Τρίγωνα καλαντά στο μικρό χωριό, έτρεχα χαρούμενα το καβαναριό. Τρίγωνα καλαντά σκορπίσαν παντού, κάθε σπίτι μια φωλιά του μικρού Χριστού. Τρέχουν τα παιδιά μέσα στο χιονιά, ήρθαν σαν Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Μες στη τσιγαριά ανοίγει η αγκαλιά και κάνει αγάπη την καρδιά φωλιά. Τρίγωνα καλαντά και πήγε χαρά, ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Τρίγωνα καλαντά, χρόνια σας πολλά, ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Αγκαλιά, σπίτι με φίλους, Χριστούγεννα και να είμαστε καλά. Μας μάθατε να είμαστε μεγάλοι, μα μέσα μας ας μείνουμε παιδιά. Ας είναι αυτό το μήνυμα για τα φετινά Χριστούγεννα. Κοίτα, έχω πέτρες και δεν μπορώ να χορεύω, να λέω, να χαρίζω. Κι ας μην έχω, λέω, δόξα τω Θεώ, ότι μοίρα μου εγώ και την γνωρίζω. Κάνω εγώ και τι είναι αυτό, να με λες πολύ τα κάνα πρωίνη. Όπως τότε τον παλιό καλοκαίρο, σαν παιδιά και θα γελάμε και θα κλαίμε.
Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad.